Αυτός ο δρόμος πάει στη Σπάρτη. Ναι, ξένε. Πίσω από τους πορτοκαλαιώνες θα δεις τα πρώτα σπίτια. Τι πολλές πορτοκαλιές που φυτρώνουν παντού. Στα περβόλια, στα σύννεφα, στα χέρια των γυναικών. Ως και ανάσα των ζώων εδώ μυρίζει η πορτοκαλάνθια. Λένε πως οι θεοί στέλνουν τα μηνύματά τους στη γλώσσα των ανθισμένων δέντρων. Και φαίνεται πως την ξέρεις καλά, ξένε. Έρχεσαι από μακριά, στάζεις υδρότα. Πάρε αυτό το μαντίλι να σκουπίσεις στο μέτωπό σου. Από μακριά έρχομαι. Πέρα από την Ελληνίδα θάλασσα. Από ένα τόπο που δένει σαν διαμαντένιο δαχτυλίδι δυο στεριές και ο ήλιος βγαίνει αργοστάζοντας, ρουφώντας άστρα. Είμαι τόσο κουρασμένος κι όμως κάτι φτερουγίζει μέσα μου. Κακό να νιώθεις φτερουγίσματα πολλά στο στήθος σου. Οι θεοί σάδραξαν στα βρόχια τους και δεν ξεφεύγεις αν δεν ξεπληρώσεις με ένα βαθύ έρωτα ή αίμα την εκλογή τους. Κάθε στιγμή που χάνεις το παιχνίδι που αποφάσισαν, ένα γαρούφαλο μαραίνεται στον ουρανό τους και οργίζονται. Και οι θεοί δεν συγχωρούν. Μη μιλάς με λόγους σύβυλας και μη σχετίζεις το αίμα με τον έρωτα. Τι έχει να κάνει το λουλούδι με το θάνατο? Γιατί θυμώνεις, ξένε? Δεν είναι δικά μου λόγια. Κάποτε χτενιζόμουν στο ποτάμι και ένας κύκνος άρχισε το τραγούδι του αργοπεθαίνοντας. Ήρθε και ξεψύχησε στις παλάμες μου, ψιθυρίζοντας πως οι θεοί τον ζήλεψαν, ευτυχισμένος καθώς έπλεε στο τριανταφυλλί νερό. Όπως αποστρέφονται την ασχήμια, έτσι δεν υποφέρουν και την πολλή ομορφιά ή την ευτυχία των ανθρώπων. Τα θέλουν όλα δικά τους. Μόνο μετά, σαν μετανιώνουν, ξαναστέλνουν στη γη, σαν συγγνώμη τάχατες, τους ωραίους νεκρούς να γίνουν ρίζες δέντρων και βραδινοί ψίθυροι. Ή τους καρφώνουν σαν άστρα στο υφάδι της ομίχλης να ακούνε θαμπά τα λόγια των εραστών και να θυμούνται. Γι' αυτό το κάθε τι μιλάει όταν ανάβεις τις πορτοκαλιές στο φεγγάρι. Είναι παράξενο πόσο η φωνή σου μου θυμίζει κάτι τυραννισμένο, σαν γητιά θαλασσινής σπηλιάς που δεν θα λυτρωθεί. Και είσαι τόσο ωραία. Όχι ψηλή, μελαχρινή σαν τις δικές μας γυναίκες, αλλά σαν γαλάζια βροχή σε ρόδο. Κάθε λέξη σου και ανοίγεις ένα δρόμο για να περάσω. Κι αν δίπλα σου δεν είχες τούτη τη δούλα να σου κρατάει το πανέρι, πάλι θα ξέρα πως είσαι αρχόντισσα. Θα είναι σπουδαίο το μήνυμα που φέρνεις στο βασιλιά, ξένε. Δεν φέρνω αρχόντισσα κανένα. Ο ίδιος μου εαυτός είναι το μήνυμα που φέρνω. Τα πόδια μου σαν να μην τα κυβερνώ εγώ, μα κάποια μοίρα που θα μου πει πως να φερθώ σαν έρθει η ώρα. Το ειδόνι σταμάτησε σαν για να ακούσει κάτι. Κι όμως έχεις την εντύπωση πως δυνάμωσε το τραγούδι του. Πάντα έτσι στην πατρίδα σας τα ειδόνια μιλούν σωπαίνοντας? Όχι πάντα. Ξένε, έρχεσαι από την Τρία? Ναι, πώς το μάντεψες? Πόσο σοβαρά με κοιτάζουν τα γαρούφαλα των ματιών σου. Τρέμεις. Τι μικρά, περιστερένια χέρια, σαν βροχή. Πώς σε λένε? Ελένη. Εσένα? Πάρη. Το πριγκιπόπουλο της Τρίας. Φίλησέ με.
τις παλάμες που κυματίζαν τις αυγείς.